εις πολλών Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν το Βασιλεί ημών Θεόν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το Βασιλεί ημών Θεόν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Και ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον. Κύριο Θεός μου μεγαλύνθης πόδρα, εξομολόγηση και μεγαλοπρέπειαν ενεδίσατον, αναβαλόμενος φως ως ημάτιον, εκτείνων των ουρανών ως σιδέριν, ως στεγάζων εν είδαση τα υπερό αυτού, ότι θείς νέφη την επίβασιν αυτού, ο περιπατών επιτερίγων ανέμων, ο ποιών τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα. Ο θεμελιών την γίνεται την ασφάλεια αυτής, που πληθήσεται εις τον αιώνα του αιώνος. Άβυσσος ως σημάτιον το περιβόλων αυτού, επί των ωραίων στήσονται ύδατα. Από επιτιμήσεως σου φεύξονται, από φωνής βροντίσου δηλιάσουσι. Αναβαίνουσιν όροι και κατεβαίνουσι παιδεία, εις των τόπων όνε θεμελίωσας αυτά. Όριον έθου παρελεύσονται ουδέ επιστρέψουσι καλύψε την γην. Ο εξαποστέλων πηγάς εν φάραξιν, αναμέσων των ωραίων διελεύσονται ύδατα. Φωτιούσι πάντα τα θηρία του αγρού, προσδέξονται όναγροι εις δίψαν αυτών. Επ' αυτά τα πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει, εκ μέσου των πετρών δώσουσι φωνήν. Φωτίζον όροι εκ των υπερών αυτού, από καρπού των έργων σου φορταστήσεται η γη. Ο εξανατέλων χόρτων της κτίνεση και χλώην τη δουλεία των ανθρώπων. Του εξαγαγήν άρτων εκ της γης, και ίνος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου. Του ηλαρίνε πρόσωπον εν ελαίο και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Χορταστήσονται τα ξύλα του πεδίου, εκέντρη του Λιβάνου ασεφίτευσας. Εκεί στρουθένος εύσουσι του Ροδιού η κατοικία ηγείται αυτόν. Όρητα υψηλά τες ελάφης, πέτρα καταφυγή της λαγωής. Επίσης σελήνην εις καιρούς, ο ήλιος έγνω την δύσιν αυτού. Έθου σκότος και γένετον ήξεν αυτοί διελεύσονται πάντα τα θηρία του δρυμού. Σκυμνίωρη όμιλη του αρπάσε και ζητήσε παρά το Θεό, βρόσιν αυτής. Ανέτειλεν ο ήλιος και συνήχθησαν, κι στα σμάντρας αυτών κοιταστήσονται. Εξελεύσεται άνθρωπος επί το έργον αυτού και επί την εργασίαν αυτού έως εσπέρας. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας, επληρώθη η γη της κτήσεώς σου. Αυτή θάλασσα η μεγάλη και ευρύχωρος, εκεί ερπετάνου και έστιν αριθμός, ζώα μικρά με τα μεγάλων. Εκεί πλοία διαπορεύονται, δράκων ούτως ον έπλασας εμπέζειν αυτή. Πάντα προς προσδοκώσει, δούνε την τροφήν αυτών εις εύκαιρον, δόντος σου αυτή συλλέξουσι. Ανοίξαντός σου την χείρα, τα σύμπαντα πληστήσονται Χριστότητος. Αποστρέψαντος δε σου το πρόσωπον ταραχθήσονται. Αντανελείς το πνεύμα αυτών και εκλείψουσι, και εις τον κούν αυτών επιστρέψουσι. Εξαποστελείς το πνεύμα σου και κτιστήσονται, και ανακαινείς το πρόσωπο της γης.
Ήτο η δόξα Κυρίως τους αιώνας, εφρανθήσεται Κύριος επί της έργης αυτού. Ο επιβλέπων επί τη γη και ποιόν αυτήν τρέμει, ο απτόμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσο το Κύριο εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Ιδυνθεί αυτό η διαλογή μου, εγώ δε εφρανθήσομαι επί το Κυρίο. Εκλείπει αναμαρτωλή από της γης και άνομαι, ώστε μη υπάρχειν αυτούς ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο. Ο ήλιος έγνω την δύσιν αυτού, έθου σκότος και γένετον ύξ. Ώσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Η ελπίσιμον, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άμεσης την ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σήμαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της κόμης και ενορίας ταύτης πάσης πόλεως και χώρας και των πίστη κούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ πλεόντων, οδηπορούντων, οσούντων, καπνόντων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ τουριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Παντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας Ακράτου υπερευλογημένης των δόξου δεσπίλης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρία με τα πάντα των Αγίων μνημονεύοντες σε αρχιδιάρη και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νικαιάη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε και κράτσα πρόσε εις άκουσον μου, εις άκουσον μου, Κύριε. Κύριε και κράξα πρόσε εις άκουσον
δόξον μου, πρόσχες την φωνή της δεήσεως μου. Εν το κεκραγένε με πρόσεχ, εις ακούσον μου, Κύριε. Έπαλσες των χειρών μου, εσύ αεσπερίνε, εις ακουσών μου, Κύριε. Ανανομίες παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τις υποστήσετε, ότι παρασύ ο ηλασμός εστίν, και εις αρχή ελαίων κανόν της Εκκλησίας, αδειάσεις τον ερισμά, το κλαίος των Ορθοδόξων, ή των θαυμάτων πηγή, της αγάπης ρήτρων μη κινούμενος, πως στήρω πολύ φωτός, των του πνεύματος οργανών, ο νους ο θείος, ο πραής και ακέραιος, ο απλότητης, αληθή καλυνόμενος, άνθρωπε πουράνιε, επίγει άγγελε, του αμπελώνος εργάτα, ο του Χριστού φίλος γνήσιος, αυτόν εκδισόπη, τες ψυχές ημών δοθήνε, το μέγα ελεός. Ένεχεν του ονοματός σου υπέμεινες, Κύριε, υπέμεινεν η ψυχή μου ήλπις, εις των λόγων σου ήλπισεν η ψυχή μου επί των Κύριων. Χαίρεις αρχιερέων κανόν της Εκκλησίας, αδειάσεις τον έρισμα, το κλαίος των Ορθοδόξων ή των θαυμάτων πηγή, της αγάπης ρήθρων μη καινούμενων. Ποστήρω πολύ φωτόης το του πνεύματος οργανών, ο νους ο Θείος, ο πραής, ο ακέραιος, ο απλότητη αληθή καλυνόμενος. Άνθρωπε πουράνιε, επίγειε αγγελές, το αμπελώνος εργάτα, ο του πιστού φίλος γνήσιος, αυτοίς εκδισόπη, τες ψυχές ημών δοθήνε, το μέγα ελεός. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυκτός, από φυλακής πρωίας, ελπίσα το Ισραήλ επί των Κύριων. Πράος και κληρονόμος της γης, συν των πραέων, αληθώς αναδέδειξε, Σπυρίδων πατέρων δόξα, ότες νευρές των σοφών
και απλών σου λόγων θεία χάρητη, εχθρών των παμπών ήρων και παράφρονάριων, έναπος μίξας και το δόγμα το εν Θεόν και σωτήριον ανύψωσας εν πνεύματι πάντα στους Ορθοδόξους τε φωτίς αστρανότατα έναν δοξάζει το λόγον ως αληθώς ομοουσίων Πατρί προανάρχον παρεχόμενο το κόσμο το μέγα ελεός. Ότι παρά το Κυρίο το έλεος και πολύ παρά το λύτρωσης και αυτός λυτρώησαν τον Ισραήλ εκ πασών των ανομίων αυτού. Πράος και κληρονόμος της γης, συν των πραέων, αληθούς αναβέδειξε, Σπυρίδων πατέρων δόξα, ετενευρές των σοφών και απλών σου λόγων θεία χάρητη, εχθρών των παμπών ηρών και παράφρονάριων, εν αποπνίξαν και το δόγμα το εν Θεόν και σωτήριον ανύψωσας εν πνεύματι. Πάντας τους Ορθοδόξους τε φωτίς αστρανότατα, ένα δοξάζει το λόγον ως αληθώς ομοουσιόν, Πατρί προανάρχο, παρεχόμενον τον κόσμο, το μέγα ελεός. Ότι παρά το Κυρίο το ελεός και πολύ παρά αυτού λύτρωσης, και αυτός λυτρώσατε το Ισραήλ εκ πασών των ανώμιων αυτού. Πράος και κληρονόμος της γης, συ των πραέων αληθώς αναδέδεικτε, Σπυρίδων πατέρων δόξα, ότες νευρές των σοφών και απλώς λόγων θεία χάρητη, εχθρών των παμπών ηρών και παράφρονάριων εν αποπνίξας και το δόγμα το εν Θεόν και σωτήριον ανυψώησας εν πνεύματι. Πάντα εις τους Ορθοδόξους τε φωτίς αστρανότατα, ένα δοξάζει των λόγων ως αληθώς ομοούσιον. Πατρί προανάρχο, παρεχόμενον τον κόσμο, το μέγα ελεός. επιρώτας δια
τρανώσας αναμέσων πατέρων πολλών, πάντα ουν ισχύον εν το ενδυναμούντης Χριστόν αυτόν και νυν οικετεύε σωθήνε τας ψυχάς ημών.
Κεφαλήν αυτού, μακάριος άνθρωπος ως έβρε σοφίαν και θνητός ως ιδεφρόνησιν, κρίσον γάρ αυτήν εμπορεύεστε ή χρυσίου και αργυρίου θησαυρούς, τιμιωτέραντε στη λίθον πολυτελών, ουκ αντιτάσσεται αυτή ουδέν πονηρών, εύγνωστος εστι πάση της εγγίζουσιν αυτήν, πάντε τίμιον ουκ άξιον αυτής εστίν. Εγάρ του στόματος αυτής εκπορεύεται δικαιοσύνη, νόμον δε και έλεον επιγλώσσης φορεί. Τι γαρούν ακούσατε μου τέκνα σεμνά γαρερό, και μακάριος άνθρωπος ως τα σεμάς οδούς φυλάξει. Εγάρ έξοδη μου έξοδη ζωής, και ετοιμάζεται θέλησης παραχειρίου. Δια τούτο παρακαλώ ημάς και προείεμε εμήν φωνήν εις ανθρώπων, ότι εγώ η σοφία κατεσκεύασα βουλήν και γνώση και έννοιαν, εγώ επικαλεσάμεν. Εμεί βουλή και ασφάλεια, εμεί φρόνησης, εμεί δε ισχύς. Εγώ τους εμέ φιλούντας αγαπώ, οι δε εμέ ζητούντες ευρύσους συγχάριν. Νοήσατε την ινάκακη πανουργίαν, ιδέα απέδευτη ένθεστε καρδίαν. Εισακούσατε μου και πάλιν σεμνά γαρερό, κι ανοίγω από χιλέον ορθά, ότι αλήθειαν μελετήσω λάριγγς με ευδελιγμένα δε εναντίον εμού χειλή ψευδή, με τα δικαιοσύνης πάντα τα ρήματα του στόματός μου, ουδέν εν αυτής σκολιών ουδέ στραγγαλιώδες. Πάντα ευθέα στή της νοούση, και ορθά της ευρύκουσι γνώσιν, διδάσκω γαριμήν αληθή, ή να γέννητε εγγυρίο η ελπίσιμον και πληστήσεστε πνεύματος. Παροιμιών το ανάγνωσμα, στόμα δικαίου αποστάζει σοφία, γλώσσα δε αδίκου εξολείται. 1000 ανδρών δικαίων επίστανται χάριτας, στόμα δε ασεβών καταστρέφεται. Ζυγή δόλη δέλιγμα ενώπιον Κυρίου στάθμιον δε δίκαιων δεκτών αυτό. Ουάν εισέλθει ύβρις εκεί κι ατιμία, στόμα δε ταπεινών μελετά σοφίαν.
Τελειώτης ευθέων οδηγήσει αυτούς και υποσκελισμός αθετούντων προνομεύσει αυτούς. Ουκ οφειλείς υπάρχοντα εν ημέρα θυμού, δικαιοσύνη δερήσεται από θανάτου. Από θανόν δίκαιος έλειπε μετάμελον, πρόχειρος δε γίνεται και επίχαρτος ασεβών απώλεια. Δικαιοσύνη αμόμου ορθοτομή οδούς, ασέβεια δε περιπίπτει αδικία. Δικαιοσύνη ανδρών ορθών ορίσεται αυτούς, τη δε αβουλία αλίσκονται παράνομοι. Τελευτήσαντος ανδρός δικαίου, ουκ όλητε ελπίς, το δε κάφημα των ασεβών όλητε. Δίκαιος εκθήρας εκδεί, ανταυτού δε παραδίδεται ο ασεβής. Εν στόματι ασεβών παγείς πολίτες, αίσθησης δε δικαίων έβοδος. Εν αγαθής δικαίων κατόρθωτε πόλης και εν απολύ ασεβών αγαλίαμα. Εν ευλογία ευθέων υψωθήσετε πόλης, στόματι δε ασεβών κατασκαφίσετε. Μικτηρίζει πολίτας εν δεής φρενών, ανήρ δε φρόνιμος, ησυχίαν Άγιοι. Σοφία Σολομώντος το ανάγνωσμα, δίκαιος εάν φτάσει, τελευτήσε, εάν αναπαύσει έστε. Γύρας γαρτίμιον ούτω πολυχρόνιον, ουδέ αριθμό ετών με μέτρητε. Πολλή δέστη φρόνησης ανθρώπης, και ηλικία γύρος βίος ακυλίδωτος. Ευάρεστος θεογενόμενος σιγαπήθη, και ζών μεταξύ αμαρτωλών μετετέθη. Ηρπάγει μη κακία, αλλάξει σύνεσιν αυτού. Βασκανίαν γαρφαυλότητος αμαυρεί τα καλά, και ρεβασμός επιθυμίας μεταλλεύει νουν άκακον. Τελειωθείς εν ολίγο επλήρωσε χρόνους μακρούς, αρετή γάρι Κυρίω η ψυχή αυτού. Δια τούτο έσπευσεν εκ μέσου πονηρίας. Οι δε λαηδόντες και μη νοήσαντες, μη δεθέντες επί διανία το τιούτον. Ότι χάρις και έλεος εν της σωσής αυτού και επισκοπή εν της εκλεκτής αυτού. Υπομεν πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών υπομεν. Κύριε ελέησον. Κύριε Παντοκράτορο Θεός των Πατέρων ημών, δεόμεθας ο επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός και με το μέγα έλεος σου δεόμεθας ο επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Δέσποτα, Δέσποτα. και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετι δεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων ενδικόμοι και ενωρία ταύτη, των ενωρητών, επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών και ευλαβών προσκυνητών της Αγίας Εκκλησίας ταύτη. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετι δεόμεθα υπέρ των μακαρίων και αηδήμων κτητόρων της Αγίας Εκκλησίας ταύτης και υπέρ πάντων προναβαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των εντάδερ σεβώς κειμένων και απανταχού ορθοδόξων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετι δεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και πανσέπτο ναό τούτο, κοπιόντων, ψαλόντων, και υπέρ του περιεστώτος λαού των απεκδεχομένων το παρασού μέγα και πλούσιον έλεος. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ τη δόξαν αναπέμπομεν,
το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καταξίωσον, Κύριε, εν τη εσπέρα ταύτη, αναμαρτήτους φυλαχθήνε ημάς, ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών, και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά Σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε το έλεος Σου εφημάς, καθάπερ ηλπίσαμεν επισεύ, ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά Σου, ευλογητός η Δέσποτα συνέτησον με τα δικαιώματά Σου, ευλογητός η Άγιε φωτισόν με τις δικαιώμασή Σου. Κύριε το έλεος Σου εις τον αιώνα, τα έργα των χειρών Σου μη παρήδεις. Συ πρέπει ένωση, πρέπει ύμνος, η δόξα πρέπει, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Πληρώσαμε την εσπερινή δέξην ημών το Κυρίο. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Την εσπέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνική και αναμάρτητον, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράισκο, Κύριε. Άγγελον ειρήνης, πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράισκο, Κύριε. Συγγνώμη και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράισκο, Κύριε. Τα καλά και συμφέροντα τες ψυχές ημών και ειρήνη το κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράισκο, Κύριε. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράισκο, Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα ανεπέσχυντα, ειρηνικά και καλήν απολογίαν, την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Παράσκο, Κύριε. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχει και εσύ τη δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα Κύριε Θεός, πήρες ουρανούς και τα δέσποσα Τα σκεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. και διαλογισμών ματέων. Το κράτος βασιλείας ευλογημένων και δοξασμένων του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όσοι επάντερ ιεράρχα ειδήμεν αποστολικής διδασκαλίας γενόμενος εμπλέος και του Θείου Πνεύματος καταγωγίων διέναρε του πολιτείας
λύκους διαδογμάτων απειλάσας και ορθόδοξον πίστη σαφώς τρανώσας στήλος αναδέδειξε και ευσεβίας προμάχος όθεν και θαυματουργών εν της πέρασιν όφηνης Χριστούν μετέβαλες και νεκράν προς ερώτησιν ήγηρας άλλο πατέρων αξιάγαστε και διδασκάλων συνόμιλε τον σωτήρα πρέσβευε σωθήνε τας ψυχάς ημών. Ελέησον ημάς ο Θεός και δομέλεος που δεόμεθα στο επάξον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου Δέσποτα είναι δέσποτα. και βάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εντικόμη και ενωρία ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών, της Αγίας Εκκλησίας ταύτης και των δούλων του Θεού, Σιμεών Ιερομονάχου, Σπυρίδωνος Γεωργίας, Γεωργίου Νικολέτας Βασιλείου Χρυσάθου, Καϊώτης Αλεξίας, Νίκης Γεωργίας Δημητρίου, Βασιλείου Αργυρός Γεωργίου Ραφαηλίας Αντωνίου Μαρίας Γεωργίου, Μαρίας Ιωάννας Μάρθας Τέκνων Νικονών, Κωνσταντίνου Μαρίας Σπυριδούλας Εκατερίνης, Βασιλείου Στυλιανής Αναστασίου Ευθυμίας και των Τέκνων, Ιωάννου Δημούνας και των Τέκνων, Ιωάννου Μαρίας και των Τέκνων Αναστασίας, Δημητρίου Βασιλικής Ιωάννου Δεσποίνης Δημητρίου Αλεξάνδρου Αποστόλου Αντωνίου Νικολάου, των επιτελούντων την Αγία Νεορτή ταύτη και προσφερόντων τα δώρα ταύτα, υγείας και θείας βοηθείας υπέρ αυτών, είπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησία ακόμη και ενωρίαν ταύτην και πάσαν πόλην και χώραν, από οργής, λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, φιλίου πολέμου και ευνηδίων θανάτου, και Κύριον του Θεόν ημών, ευμενήγενεστε, στο αποστρέψει και διασκεδάσε πάσαν οργή και νόσο την καθημών κινουμένη, και ίσοστε ημάς της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής, και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε, Κύριον των Θεών ημών, φωνής δεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ελεήσε ημάς. Αμήν. Επάκουσον ημών ο Θεός ο σωτήριε ελπίς πάντων των περάτων της γης και τον εν θαλάσσι και αέρι μακράν και ήλαιος γεννούι μη δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών
και ελέησον ημάς. Αμήν. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η πάση Και το πνεύμα της σου. Στη παράσιμον το Κύριο Συ, κλείνομαι. Κύριε. Δέσποτα πολυέλε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, και εσίες του τιμιεντόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των εναγείς πατέρων ημών μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, Αθανασίου και Κυρίλλου, Ιωάννου του Ελεήμονος, Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου του Ενμύρης, Νεκταρίου Πενταπόλεως, Θεοφάνους Περιθεωρίου, των θαυματουργών, των Αγίων Ενδόξων Μεγάλων Μαρτύρων, Γεωργίου του Τροπεοφόρου και Δημητρίου του Μυροβλήτου, Θεοδόρου του Τύρονος και Στρατιλάτου, Μινάτου Θαυματουργού, των Ιερομαρτύρων Χαραλάμπου, Ελευθερίου, Βλασίου, Πολυκάρπου και Κοσμάτου Ετωλού, των Αγίων και Θαυματουργών Αναργύρων Κοσμά και Δαμιανού, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος και Ιαμαντικού Παντελεήμονος, των Αγίων Ενδόξων Μαρτύρων Γυναικών, Θέκλας, Βαρβάρας, Παρασκευής, Αναστασίας, Φωτεινής, Μαρίνης, των Αγίων και των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των ενασχύσει και αθλήσει διαλαμψάντων, Αρσενίου του Καπαδόκου, Πορφυρίου Παϊσίου των Αγιοριτών, Δαβίτου Γέροντος και Ιακώβου του Ενεβία, Ιωάννου του Ρώσου του Ομολογητού Αμφιλοχίου του Εμπάτμο, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, του Εναγής Πατρός ημών Σπυρίδωνος, Επισκόπου Τριμηθούντος του Θαυματουργού, που την Ιεράν μνήμην επιτελούμεν και πάντων σου των Αγίων, ευπρόσδεκτον πίσον την δέησιν ημών, δόρισε ημίν την άφεση των παραπτωμάτων ημών, σκέπασον ημάς εν τη σκέπη των τερίγων σου, αποδίωξον αφήμων πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον ημών τη ζωήν, Κύριε, ελέησον ημάς και των κόσμων σου, και σώσον τας ψυχάς ημών, ως αγαθός, φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. See
καρπός της Κυρίας σου, ότι σωτήρα έτεκες των ψυχών ημών. Του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, που ευλογήσας τους 5 άρτους εν ιερήμο και εξ αυτών 5.000 άνδρας χορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύτων, των ίνων και των έλεων, και πλήθυνον αυτά, εν τη κόμη και Μητροπόλητα αυτή, εν της οίκης των εορταζόντων και προσφερόντων τα δώρατα αυτά, το γέννη ημών, το κόσμο σου άπαντη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον, ότι εσύ ο ευλογών πληθύνων και τρέφουν τα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πλούσιοι ευτόχες αγγέλινασαν, εξητούντες των Κύριων, που ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Φτώχευσαν και πεινασαν, εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι φτώχευσαν και πεινασαν, εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Αγαπητοί πατέρες και αγαπητοί αδελφοί, όσοι βρίσκεστε εδώ, οι λίγοι σήμερα, όσοι μας παρακολουθείτε από το διαδίκτυο της Ιεράς Μητροπόλεως, η Εκκλησία μας τιμά αύριο τη μνήμη ενός μεγάλου ιεράρχου και πατρός, του Αγίου Σπυρίδωνος, του Επισκόπου Τριμηθούντος του Θαυματουργού, ο οποίος είναι και ο προστάτης αυτής εδώ της ενορίας της Κοσμητής. Για όσοι μας βλέπετε μέσα από το διαδίκτυο, να πω ότι η Κοσμητή είναι ένας μικρός οικισμός, ένα μικρό χωριό, αλλά όμορφο χωριό, εδώ κοντά στον ποταμό Νέστο. Και ο ενοριακός ναός είναι αφιερωμένος στον Άγιο Σπυρίδωνα. Και βέβαια υπάρχει μια εξήγηση λογική γιατί ο ναός της Κοσμητής είναι αφιερωμένος στον Άγιο Σπυρίδωνα. Ο Άγιος Σπυρίδων, καταγόμενος από την Κύπρο, ήταν ποιμένας, ήταν βοσκός, προβάτων, αλλά ένας έντιμος άνθρωπος, δίκαιος άνθρωπος, απλός άνθρωπος, όπως ακούσαμε να λέει ο υμνογράφος της Εκκλησίας, και ο Χριστός τον ανέδειξε και τον κατέστησε
από ποιμένα των προβάτων των αλόγων σε ποιμένα του λογικού ποιμνίου της Εκκλησίας, τον κατέστησε δηλαδή ποιμένα και πατέρα των χριστιανών. Οι κάτοικοι του οικισμού αυτού της κοσμητής Σαρακατσάνης στην καταγωγή παλαιότερα ασχολούνται με την κτηνοτροφία. Είχαν κοπάδια. Είναι πολύ λοιπόν σημαντικό το γεγονός ότι αφιέρωσαν τον ναό της Ενορίας στον Άγιο Σπυρίδωνα σε έναν άλλον βοσκό, ο οποίος αξιώθηκε να γίνει ποιμήν των προβάτων, αλλά και στήριγμα και φύλακας της Ορθοδοξίας. Ζει την εποχή που βασιλεύει ο Μέγας Κωνσταντίνος. Είναι η εποχή που σταμάτησαν οι διωγμοί, αλλά η Εκκλησία ταράσσεται από τις αιρέσεις και μάλιστα από την μεγάλη εκείνη αίρεση, τη σοβαρή αίρεση του πρώτου, θα λέγαμε, αιρεσιάρχη του Αρείου, ο οποίος αμφισβητούσε την θεότητα του Χριστού. Μεγάλος άλλος στην αυτοκρατορία και τότε ο Μέγας Κωνσταντίνος συγκαλεί το 325 στην οίκια της Βυθινίας, στη Μικρά Ασία, την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, στην οποία μετέχουν από ολόκληρη την Εκκλησία 318 πατέρες. Σε αυτήν τη σύνοδο μετήχε και ο Άγιος Νικόλαος, που γιορτάσαμε προχθές, αλλά και ο σήμερα και αύριο τιμόμενος ο Άγιος Σπυρίδωνας. Ακούστηκαν πολλές απόψεις μορφωμένων ιεραρχών. Αναπτύχθηκαν θεολογικές διδασκαλίες. Δεν μπορούσε ο Άριος να κατανοήσει πως ο ένας Θεός είναι τρία πρόσωπα, Πατέρας, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Και τότε ο Άγιος Σπυρίδων, αυτός ο άνθρωπος που δεν ήξερε γράμματα πολλά, τους λέει, θέλετε να σας αποδείξω πως τα τρία πρόσωπα μπορεί να είναι και ένα? Και παίρνει ένα κεραμίδι από αυτά που κάνουμε τις σκεπές. Κάνει το σταυρό του, το πιάνει στο δεξί του χέρι και το σφίγγει. Το διαλύει το κεραμίδι και γίνεται χώμα, νερό και φωτιά. Να λέει πως τα τρία στοιχεία, το χώμα, το νερό και η φωτιά, μπορεί να είναι ένα κεραμίδι. Είδατε λοιπόν με έναν πολύ απλό τρόπο, ένας Άγιος όμως του Θεού έγινε στήριγμα και διδάσκαλος της αληθούς πίστεως. Γι' αυτό ακούσαμε απόψε από την Εκκλησία ο υμνογράφος να τον αποκαλεί επίγειο άγγελο και ουράνιο άνθρωπο. Στη γη έζησε σαν άγγελος και στον ουρανό ουράνιος άνθρωπος. Το σκήνομα του Αγίου φυλάσσεται αλόβητο στην Κέρκυρα, πηγή θαυμάτων πολλών ανά τους αιώνες. Οι Κερκυραίοι γιορτάζουν, εκτός από την αυριανή γιορτή, γιορτάζουν και λιτανεύουν το σκήνομα του Αγίου και για δύο άλλους λόγους. Το Μέγα Σάββατο
πριν από αιώνες, που δεν είχαν μήτε πρόσφορο για να λειτουργήσουν, είχαν τόση φτώχεια, τόση ανέχεια, ένα καράβι από την Αλεξάνδρεια φορτωμένο με στάρι που πήγαινε στην Ιταλία, όταν πλησίαζε προς τη Κέρκυρα, ο καπετάνιος βλέπει έναν γέροντα, σεβάσμιο, που με αυστηρό ύφος του λέει «στρίψε στην Κέρκυρα». Και κατέβασαν εκεί το στάρι. Και οι άνθρωποι έκαναν Πάσχα, έκαναν πρόσφορα, έκαναν γλυκά. Αλλά γιορτάζουν και ένα άλλο γεγονός, υπήρξε επιδημία λιμική. Σαν αυτή που περνούμε σήμερα, από έναν ιό που κολλάει εύκολα, που δεν ξέρει κανείς από πού θα του έρθει. Και σώθηκε το νησί από τη λιμική ασθένεια. Επειδή λοιπόν ζούμε και σήμερα μια τέτοια δοκιμασία, ολόκληρος ο πλανήτης, τον παρακαλούμε, σαν άνθρωπος του Θεού που είναι, να πρεσβεύει στον Σωτήρα Χριστό, να απαλλαγούμε όσο γίνεται γρηγορότερα από αυτή τη λιμική ασθένεια. Να ευχηθώ τα έτη όλων, όπως και τα έτη των εορταζόντων και εορταζουσών, την αυριανή γιορτή, να είναι πολλά και ευλογημένα. Να ευχαριστήσω τους πατέρες, το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο, τον ιερέα εδώ της Ενορίας, τον πατέρα Γεώργιο, τους χορούς των ιεροψαλτών, τους ενορίτες και τις κυρίες εδώ της Ενορίας που φροντίζουν το ναό, όλους εκείνους οι οποίοι προσέφεραν για την ανακαίνιση του ναού, που να αποτελεί ένα στολίδι για τον οικισμό της κοσμητής. Να ευχαριστήσω τον πατέρα Χρήστο που διαχειρίζεται το διαδίκτυο της Μητροπόλεως και να ευχηθώ καλά Χριστούγεννα και την χάρη και την ευλογία του Θεού δια της πρεσβείας του Αγίου Σπυρίδωνος πλούσια στη ζωή όλων σας. Πανηγυρίς φέδρα με φέξω με σπυρίδων και γάριμαν συγκαλείται εστιάει το όν πνευματικός ουι τραπέζα πία ιδέα τα θαύματα επράξεις ατανάτη αυτού μιμηθόμεθα το πράοντο κακόν το απλούν το φιλάνθρωπον των περιπάντα σοφών εν εις ελαχιερεύσιν ως φως εξέλα. Τίμιος εναντίον Κύριο θάνατος του Υιού αυτού, μεγίστον ποιητής αρετών και
θαύμα ετών ανεδείκτης πυρίδων σοφέσας διόν θαυματουργών ενέργων και λόγων των σωτήρων σωθήνε τας ψυχάς ημών. Κι αμήν κι οή κι εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ιδού καιρός γεννήκε της σωτηρίας ημών, αλφαπίζους φιλέων, υπαρφένος εγγυζητούτακιν, Βηθλέμ γη Ιούδα, τέρπου και αγάλου, όλτσου ανατέλκεν ο Κύριος ημών. Ακούσατε όρη και βούλη και τα περίκορα της Ιουδαίας, ότι έρχεται Χριστός, είναι στον Σιών έπλασε ανθρώπων ως φιλάνθρωπος. Είναι απολύς το δούλα σου δέσποτα κατά το ρήμα σου εν ειρήνη, ότι δονεί οφθαλμή μου το σωτηριόν σου, ο ετοίμασας κατά πρόσωπον πάντων των λαών, φως εις αποκάλυψην εθνών και δόξαν λαού σου Ισραήλ. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάστη τας αμαρτίας ημών. Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψη και Ιες ασθενείας ημών. Ένεκεν το όνοματό σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα, και νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, όσο εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσεων δώσα ημείς σήμερον, και άφησε ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και εμείς εν έγκυς ημάς εις πειρασμών, καλαρίσα ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τη συνόδου της πρώτης ανεδείκτης υπέρμαχος και θαυματουργός Θεοφόρε, Σπυρίδων πατήρ ημών, διόν εκράσιν εν τάφο προσφωνής και όφινης χρυσούν μετέβαλες, και εν το μέλπιντας Αγία σου ευκάς, αγγέλους έσχεση λειτουργούντας ιερότατε. Δόξα το σε δοξάς Αντιχριστό, δόξα το σε στεφανός Αντί, δόξα το ενεργούν τη διά σου πάσιν οι άματα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τη συνόεδου της πρώτης ανεδείχτης υπέρμαχος
και θαυματουργός Θεοφόρε, Σπυρίδων πατήρ ημών, διόν εκράσει εν τάφο προσφωνείς, και όφαινης χρυσούν μετέβαλες, και το μέλπιν τας Αγίας σου ευχάς, άγγελος έσκες, συλλειτουργούντας ιερότατε, δόξατος δοξάς δι Χριστό, δόξατος Στεφανός αντί, δόξατο ενεργούντι Θεία σου πασενιάματα. Και νύγκαια και εις τους αιώνας των αιώνα μη, του Γαβριήλ φερξαμένου συμπαρθένε το χέρε, συν τη φωνίας αρκούτο, των όλων δεσπότης, εσύ τη Αγία Κιβωτό, ως εφείο δίκαιος Δαβίδ, εδείχθης πλατητέρα των ουρανών, βαστάζεσαι τον πίστη σου, δόξα το ενικήσαντι εν σύ, δόξα το προελθόντι εξού, δόξα το ελευθερώσαντι ημάς δια του τόπου σου. Κύριε δεηθόμεν. Κύριε ελεησόν. Αγία Κυρίου και έλεος αυτού ελπίδας μας, τη αυτού Θεία χάρη και φιλανθρωπία, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η επίσημο δόξα σοι, ο εν Αγίης θαυμαστός Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Πανατράδου και Παναμούμου Αγίας αυτού Μητρός, Θεία χάρη του Παναγίου και ζωοδόχου τάφου, δυνάμει του τιμίου και ζωοποιού σταυρού προστασίες των τιμίων επουρανίων δυνάμενων σωμάτων, οικεσίες του τιμίου ενδόξου, προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, Θεοφάνους Επισκόπου Περιθεωρίου, Νεκταρίου Επισκόπου Πενταπόλεως, Νικολάου Επισκόπου Μύρονος, των Θαυματουργών, του Αγίου Μεγαλομάρτυρος και Ιαματικού Παντελεήμονος, Παρασκευής Παρθένου Μάρτυρος, Σωσίας Μητρός ημών Ειρήνης Χρυσοβαλάδου, Παϊσίου και Πορφυρίου των Αγιοριτών Δαβίδ του Γέροντος Ιακώβου του Ενεβία, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, του Εναγίης Πατρός ημών, Σπυρίδωνος Επισκόπου Τριμηθούντος του εις πολλά έτη δέσποτα, εις πολλά έτη δέσποτα. Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Αμήν. ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Μας και τα δικά σας τα έτη εύχομαι να είναι και πολλά και ευλογημένα.